Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία νέα συνταγή. Θα φτιάξουμε κέικ με διάφορα φρούτα, κέικ βανίλια με διάφορα φρούτα ή γλυκά κουταλιού. Έτσι, εγώ θα χρησιμοποιήσω σήμερα γλυκά του κουταλιού. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Στον κάδο του μίξερ θα βάλουμε 5 αυγά. Θα βάλουμε 300 γραμμάρια ζάχαρη. Και θα χτυπήσουμε να σπρίσει και να φρατέψει. Έχει αφρατέψει αρκετά, οπότε θα βάλουμε 2 βανίλιες, μία τσιμπιά αλάτι, ...250 γραμμάρια βούτυρο. Η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη, έτσι. Και θα συνεχίσουμε το χτύπημα για 5 λεπτά ακόμα. Θα αλλάξουμε εξαρτήματα. Εδώ έχω 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Θα πάρω 2 κουταλιές, τις οποίες θα ανακατέψω τα γλυκά μου. Γλυκά τα κόβετε κομματάκια και βάζετε ό,τι γλυκό θέλετε, έτσι, ό,τι σας αρέσει, ό,τι γλυκό σας αρέσει. Εγώ έχω βάλει, είναι μισό κιλό. Το αλεύρι το βάζουμε για να μην πάνε όλα στον πάτο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το χτύπημά μας. Λοιπόν, όπως σας είπα, 500 γραμμάρια φαρίνα κόκκινη, αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, 300 γραμμάρια γάλα και βάζουμε ένα λάξ στη ζύμη μας. Εφόσον πέσανε όλα τα υλικά μέσα, θα αφήσουμε να ανακατευτεί πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, χτυπήσαμε τα υλικά μας, ανάβουμε το φούρνο μας στους 150 βαθμούς αέρα, έτσι, ή 160 βαθμούς αντιστάσεις. Λοιπόν, ξεκινάμε σιγά σιγά
Δεν τα βάζουμε όλα μαζί, θα μου τα βάλετε λίγα λίγα για να ξέρουμε ότι θα πάνε παντού. Αυτό το κέικ γίνεται φανταστικό. Μην το φοβηθείτε καθόλου. Έχω μειώσει τη ζάχαρη. Αντί για 400 γραμμάρια έχω βάλει 300. Γιατί έχουμε να κάνουμε με γλυκά του κουταλιού. Τα οποία βέβαια τα έχω πλύνει. Όπως είναι, φουρνίζεται περίπου για 1 ώρα. Αυτό είναι το κέικ μας. Θα το αφήσετε να κρυώσει καλά και μετά θα το κόψετε μερίδες. Θα το αχνίσετε, θα το βάλετε άχνη ζάχαρη και θα το κόψετε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Είναι δωρεάν. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapollavsis.gr και να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Μια μεγάλη παρέα σας περιμένει εκεί. Λοιπόν, να είστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.